Όλο δεν ανεβαίνουμε και τελειωμό δεν έχει, έλεγαν οι Έλληνες στρατιώτες. Αγώκιστα και κατάπαυστα, οι γυναίκες της Σπύρτου κουβαλούσαν στην πλάτη τους πολεμοφόρια μέχρι την πρώτη γραμμή. Στις επιθεωρήσεις και στα θέατρα χλεβάζουν τον εχθρό. Έλα να τα πάρεις, του λένε. Αντί ο εισβολέας να εμπνεύσει τρόμο, σκόρπισε τον ενθουσιασμό. Η τραγουδίστρια της Νίκης Σοφία Βέργο, παραθέτοντας γνωστά τραγούδια, λέγεται ότι πολύ εκνεύρισε τον Ιταλό δικτάτορα όταν του μετέφρασαν το κορόιδο Μουσολίνι. Ο Ιταλικός στρατός πολέμησε με στένος στην Αλβανία. Δεν είχε όμως καμία τύχη μπροστά στη δύναμη ενός πεισμωμένου από το άδικο λαού. Όταν οι Γερμανοί μπήκαν στην Αθήνα τον Απρίλιο του 1941, βρήκαν μια πόλη έρημη. Η συγγραφέας Πενελόπη Δέλτα αυτοκτονεί, διαδηλώνοντας έτσι την απόφασή της να με ζήσει στη Θουλία. Στον τάφο της γράφτηκε η λέξη σιωπή. Τον Απρίλιο του 1941, ο Κωνσταντίνος Κουκίδης, παραστάτης της Σημαίας, στον Ιερό Βράχο της Ακρόπολης, αρνείται να υποστείλει το εθνικό μας σύμβολο. Όταν την παραδίδει ο Γερμανός αξιωματικός, την ξεδιπλώνει και τυλίγεται με αυτήν και πηδάει στο κενό. Στη βέση της σημαίας μας κυματίζει πλέον ο αγγελωτός σταυρός. Είναι ένα θέμα προκλητικό και ταπεινωτικό για δύο νέα παιδιά τότε, το Μανώλη Γλέζο και το Λάκη Σάντα. Αποφασίζουν να κατεβάσουν το σύμβολο του φασισμού. Ο εξευτελισμός της γερμανικής σημαίας στην Ακρόπολη είναι η πρώτη μεγάλη πράξη εθνικής αντίστασης στην κατεχόμενη Ευρώπη. Και ο αντίκτυπός της προκαλεί ενθουσιασμό όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε όλο τον κόσμο. Πλήθος αντιστασιακών οργανώσεων συγκροτήθηκαν στη διάρκεια της κατοχής. Πρώτα το ΕΑΜ που διακηρύσει πως μέλος του μπορεί να γίνει οποιοσδήποτε πατριώτης ανεξάρτητα από πολιτικές πεποιθήσεις. Λίγο μετά ο ΕΤΕΣ. Ο Ελλάς του ΕΑΜ θα δώσει 600 μάχες εναντίον Ιταλών, Γερμανών και Βουλγάρων, ενώ ο ΕΤΕΣ περίπου 25. Γέφυρες, αποθήκες στρατιωτικού υλικού και άλλοι στόχοι ανατινάχθηκαν στον αέρα. Ο Γοργοπόταμος αποτελεί σημείο αναφοράς αυτής της μορφής αντίστασης. Το Χωνί, το Πινέλο και η Βογιά ήταν μια άλλη μορφή αντίσταση στην κατοχή. Τη νύχτα άκουγαν συνθήματα κατά των Γερμανών από το Χωνί και το πρωί η τύχη ήταν γεμάτη με συνθήματα των πατριωτών. Απότομα σιγούσε η φωνή και τα συνθήματα έμεναν ισογραμμένα όταν οι σφαίρες του εχθρού